Χαίρετε, χαίρετε. Ακόμα ένα επεισόδιο της σειράς με το save της Werder είναι κοντά σας και σήμερα θα δούμε live το εντός έδρας match απέναντι στην Bayern Μονάχου και φυσικά θα κάνουμε και μια ανασκόπηση στα ώρα παιχνίδια που έπαιξα μόνος. Το τελευταίο match που είδαμε μαζί ήταν το 4-0 επί της Σάλκε και όπως βλέπετε που θα το δούμε και αναλυτικά ακολούθησαν 5 παιχνίδια χωρίς νίκη μέχρι να καταφέρουμε να κερδίσουμε σε ένα δραματικό παιχνίδι με την Darmstadt εκτός έδρας και συνεχίσαν ακόμα 3 επιτυχίες μέχρι να έρθει το 1-1 εκτός έδρας με την Mainz. Πάμε να τα δούμε όμως ένα-ένα τα παιχνίδια σιγά σιγά. Πρώτο μάτσο με την Κολονία εκτός έδρας, οριακά ήμασταν καλύτεροι, δεν καταφέραμε να κάνουμε την κατοχή και τις φάσεις που είχαμε έστω και στο όριο περισσότερες από την Κολονία γκολ, οπότε το 0-0 ήρθε λογικά, δεν ρισκάραμε ιδιαίτερα πολύ, μόνο από κάποια στιγμή και μετά στο δεύτερο ημίχρονο. Εντός έδρας τώρα, μάτς με τη Leverkusen, 2 φορές καλύτερη από τη Leverkusen, διπλές φάσεις και όμως κατάφερε η Leverkusen σε μία από τις 2 ελάχιστες φάσεις που μας έδειξε το παιχνίδι να σκοράρει και να κάνει το 1-1. Κρίμα γιατί ήμασταν πολύ καλύτεροι. Ήταν και ένα παιχνίδι που θέλαμε καθώς η Leverkusen ήταν από πάνω μας στον βαθμολογικό πίνακα. Συνεχίζουμε με το εκτός έδρας παιχνίδι με τη Hoffenheim. Εδώ ήμασταν αρκετά τυχεροί, ενώ το παιχνίδι όπως βλέπετε έπρεπε να λήξει και ισόπαλο. Ήμασταν τυχεροί καθώς προηγηθήκαμε με την πρώτη μας ευκαιρία. Βέβαια δεχτήκαμε γκολ κατευθείαν αμέσως μετά από 7 λεπτά και από την νέα και τη στιγμή που ήμουν η Hoffenheim με 10 παίκτες δεν καταφέραμε να κάνουμε τίποτα, ενώ ρίσκαρα αρκετά η ομάδα δεν δημιούργησε φάσεις για να πετύχουμε και ένα δεύτερο γκολ και να φύγουμε νικητές. Κάπως έτσι ήρθε το δεύτερο ισόπαλο το τρίτο ισόπαλο αποτέλεσμα. Επόμενο μάτς ήταν ο προημιτελικός με την Bayern. Ένα παιχνίδι που, να σας πω την αλήθεια, το θεωρούσα χαμένο πριν καν παίξω. Δεν είμαστε σε θέση να χτυπήσουμε την Bayern. Μειώσαμε τον γκολ απλά. Μετά μείναμε και με 9 παίκτες καθώς τραυματίστηκε ο Πιζάρο και ο Γκαρσία αποβλήθηκε. Και η σεμνή τελετή έλαβε τέλος το 89 με το αυτογκολ του Λουκίμια. 3-1 εύκολα και απλά για την Bayern. Αποκλειστήκαμε από το κύπελο. Βέβαια εμάς στο μυαλό μας είναι στο πρωτάθλημα και να βγούμε όσο πιο ψηλά γίνεται. Πρώτη εντός έδρας ήττα από την Wolfsburg. Μια Wolfsburg που ήταν καλύτερη από εμάς καθ' όλη τη διάρκεια του παιχνιδιού. Μια Wolfsburg που ανέτρεψε το παιχνίδι και κατάφερε να πάρει το match με 1-2 και να μας πλησιάσει και η Wolfsburg στην βαθμολογία. Βαθμολογία τη δούμε εντός ολίγου. Σας την κρατάω για έκπληξη, η αλήθεια είναι, γιατί μόνο για έκπληξη είναι τέτοιου είδους βαθμολογία. Μήπως να τη στείλω και με email, σκέφτομαι στους ηθήνοντες της Werder στη Γερμανία να παίρνουν μαθήματα. Και μετά από 5 παιχνίδια χωρίς νίκη, με 3 ισοπαλίες και 2 ήττες, έπρεπε να κερδίσουμε. Έπρεπε να πάρουμε τα πάνω μας. Το καταφέραμε με την Darmstadt. Βρεθήκαμε 2 φορές πίσω στο σκορ. Καταφέραμε και γυρίσαμε το παιχνίδι. Παίξαμε πάρα πολύ καλά. Δύσκολο μάτσο με πολλές ευκαιρίες και από τις 2 μεριές. Το πιο δίκαιο αποτέλεσμα θα ήταν η ισοπαλία. Καταφέραμε όμως και κερδίσαμε. Μας χαμογέλασε η τύχη. Και μετά από εκεί και πέρα κερδίζουμε και την Ingolstadt με 2-0 εντός έδρας. Βλέπετε ότι ξεκάθαρα την υπεροχή μας. Ήμασταν καλύτεροι. Καταφέραμε και νικήσαμε και εδώ με 2-0. Ο οποίος Eggestein με τον Νούτζα που σκοράνε και τα 2 γκολ με την Ingolstadt είναι εξαιρετική ως τώρα και ειδικά ο πιτσιρικάς στο Eggestein έχει πάρει τα πάνω του. Οι ίδιοι σκόρερ και στο εκτός έδρας μάτς με το Αβούργο. 0-2, ακριβώς οι ίδιοι σκόρερ, ακριβώς με την ίδια σειρά. Πρώτο ο Eggestein και μετά ο Ούτζα. Το καλό με τη Werder είναι ότι όπως σας είπα και στο προηγούμενο επεισόδιο, ότι έχει νεαρούς παίκτες, ότι λόγω ότι δεν παίζουμε στην Ευρώπη χρησιμοποιώ σχεδόν πάντα την ίδια δεκάδα, οπότε νομίζω και τα καλά αποτελέσματα οφείλονται στη συνοχή της ομάδας και ότι δεν είναι κουρασμένοι. 3-1 στο εντός έδρας μάτς με την Φραγκφούρτη, η οποία το μόνο που έκανε ήταν να μειώσει απλά από 3-0 σε 3-1 και εδώ ήμασταν πάρα πολύ καλοί, όπως βλέπετε και από τα στατιστικά με τα σουτ.
Και κάπως έτσι πήραμε τα πάνω μας, η αλήθεια είναι. Κάναμε ένα σερί με 4 νίκες. Ακολούθησε το 1-1 στην Mainz που προηγηθήκαμε, αλλά βλέπετε με ένα μόλις σούτ εντός εστίας καταφέραμε και προηγηθήκαμε. Βασικά κεφαλιά ήταν από corner. Δεν καταφέραμε κάτι άλλο, νομίζω δεν δικαιούμασταν και κάτι άλλο από το παιχνίδι. Κάπως έτσι ήρθε αυτό το 1-1 και φτάνουμε στο παιχνίδι με την Bayern Μονάχου, το εντός έδρας παιχνίδι. Όπως βλέπετε δεν ακολουθούν πολλά. Ανόβερο εκτός, Gladbach εντός, Stuttgart εκτός, Augsburg μέσα και 2 σερί εκτός με Hertha και Dortmund. Νομίζω αυτά θα κρίνουν την συνέχεια μας στο πρωτάθλημα. Μια μεταγραφή που κλείσαμε ακόμα μετά τον Αράγκο, Ντεμπελέ, Λεάλι, Ρομέρο θα έρθει και ο Σαράμπια. Παύλο Σαράμπια λοιπόν θα καταλάβει το αριστερό άκρο. 23 χρονών Ισπανός, έρχεται ελεύθερος. Μια πάρα πολύ καλή μεταγραφή, ειδικά για μικρομεσαίες ομάδες και χαμηλού budget όπως είναι η Βέρντε Βρέμις. Και τώρα η έκπληξη, να δούμε πού βρισκόμαστε στον βαθμολογικό πίνακα. Τρίτη, κυρίες και κύριοι, με έναν πόντο πίσω από την Leverkusen. Βρισκόμαστε στους 51 βαθμούς. Βέβαια έχουμε ένα παιχνίδι περισσότερο από την Wolfsburg που ισοβαθμούμε και ακολουθεί η Dortmund με 48 και μετά η Stuttgart με 46. Νομίζω ότι είμαστε σε καλή φάση. Σίγουρα υπάρχει διαφορά από τον 7ο και 8ο της κατάταξης. Βλέπουμε όμως ότι χαμηλά είναι ομάδες σαν την Schalke, το Αβούργο και την Gladbach. Έχουμε ξεχωρίσει σε αυτό το πρωτάθλημα. Και τώρα να σας πω την αλήθεια μου, εντάξει, σε ένα παιχνίδι όπως είναι αυτό με την Bayern θα χτυπήσουμε, αν όχι την νίκη, που είναι πολύ δύσκολο να κερδίσει σε αυτή την Bayern, τουλάχιστον να πάρουμε την ισοπαλία. Λοιπόν, η αλήθεια είναι ότι εντάξει, λόγω ότι δεν παίζουμε και στην Ευρώπη, είχαμε τη δυνατότητα να προχωρήσουμε και να κάνουμε καλά αποτελέσματα που μας έχουν φέρει τόσο ψηλά στη βαθμολογία. Σίγουρα όμως χρειαζόμαστε και μεταγραφές, γιατί αν θα καταφέρουμε, δηλαδή να μπούμε στα ευρωπαϊκά σαλόνια μετά από καιρό, δεν θα βγει έτσι εύκολα η χρονιά. Οπότε εδώ λέει ότι θα γίνει και τηλεοπτική μετάδοση και όλα στο αγώνα. Οπότε θα χρειαστούμε σίγουρα μεταγραφές, σίγουρα παίκτες οι οποίοι μπορούν να κάνουν τη διαφορά. Τώρα θα χρειαστώ μόνο λίγο την υπομονή σας, γιατί το προχωράμε μαζί. Δεν το έχω προχωρήσει, το άφησα στη Mainz, δεν το έχω προχωρήσει καθόλου. Εδώ η Wolfsburg κέρδισε, μας πέρασε στη βαθμολογία με 1-0 και μάλιστα έπαιζε και με 10 παίκτες από το 11. Μάλιστα. Η Augsburg δεν κατάφερε ούτε καν την ισοπαλία να πάρει, δεν πειράζει. Και να ξαναδούμε και πως είναι και τα αποτελέσματα. Αυτή τη στιγμή είμαστε τέταρτη, καθαρά τέταρτη, χωρίς παιχνίδι περισσότερο και τα σχετικά. Κυνηγάμε τη Wolfsburg που είναι 3 βαθμούς από πάνω μας και τη Leverkusen που είναι στον 1 πόντο. Και αυτή η διαφορά από εμάς. Έχουμε ένα μαξιλάρι ασφαλείας 3 πόντων από την 5η Dortmund. Δεν είναι καθόλου εύκολο να το διατηρήσουμε. Έχουμε δύσκολα παιχνίδια, έχουμε εκτός έδρας παιχνίδια. Το τελευταίο κιόλας παιχνίδι της σεζόν το έχουμε μέσα στο Dortmund, μια πάρα πολύ δύσκολη ομάδα και αυτή. Βέβαια μας αρέσουν τα δύσκολα, γι' αυτό και αναλάβαμε την ομάδα της Βρέμης. Μεγάλο κενό βλέπω μέχρι το μάτς με την Bayern. Ζητάω λίγο την κατανόησή σας και βασικά θα το τρέξουμε και λίγο το θεματάκι. Θα κάνουμε διακοπές και θα γυρίσουμε. Πότε θα γυρίσουμε? Ναι, την επόμενη εβδομάδα, αν χρειαστεί κάτι. Ωραία. Να το προχωρήσουμε, να μην το καθυστερήσουμε παραπάνω, η αλήθεια είναι. Δεν περίμενα, η αλήθεια είναι, ότι θα πάμε τόσο καλά στο πρωτάθλημα. Βέβαια έχουμε ακόμα κάποιες αγωνιστικές που μπορούν να φέρουν το πάνω κάτω. Δεν πιστεύω όμως ότι μπορούμε να πέσουμε κάτω από τις θέσεις που οδηγούν στην Ευρώπη. Το θέμα είναι πού θα παίζουμε. Θα παίζουμε Champions League, θα παίξουμε Europa,
Θα προσπαθήσω για Champions League, γιατί όπως καταλαβαίνετε τα λεφτά είναι πολλά περισσότερα και σίγουρα θα μπορέσουμε να κάνουμε και μια-δυο μεταγραφές που χρειάζεται ακόμα η ομάδα. Έχουμε ενισχυθεί στη μεσαία γραμμή και στα extreme και στην επίθεση φυσικά με Ούτζα και Ντεμπελέ, μια νεανικότατη επιθετική γραμμή του χρόνου, με Ζίβκοβιτς και Σαράμπρια στα άκρα, και το κέντρο με Κρόζ, Γιουνούζοβιτς και Ρομέρο. Νομίζω ότι είναι πάρα πολύ καλή η ομάδα από τη μέση και μπροστά, και η πλάγη μπακ είναι αρκετά καλή, αλλά σίγουρα θα κοιτάξουμε να δούμε τι θα κάνουμε και στα μετόπιστεν, όπου η μοναδική λύση ως τώρα, καλή μοναδική λύση, είναι ο Βέστεγκαρτ. Ψάχνω ακόμα έναν αμυντικό που μπορεί να κάνει τη διαφορά, και σίγουρα ίσως ψάξω εκεί για τερματοφύλακα. Ο Ρούλι μένει ελεύθερος, του έκανα συμβόλαιο, προσφορά συμβολέου, και μου ζήταγε 4 εκατομμύρια συμβόλαιο. 4 εκατομμύρια μισθό, δύσκολο να τα δώσει η ομάδα, δύσκολο γιατί θα μου κοπούν από το budget μισθοδοσίας και δεν θα μπορώ να τα δώσω στον παίχτη, και είναι κρίμα να τα δώσω μόνο σε ένα παίχτη, η αλήθεια είναι. Οπότε καταλαβαίνετε ότι είναι αρκετά δύσκολο το να συμβεί, το να έρθει στην ομάδα με αυτά τα λεφτά. Του πρότεινα με 2 εκατομμυρία τουλάχιστον, άλλο 2, άλλο 4. Δεν ήθελε, με 2,5 δεν ήθελε. Δυσκολεύομαι να του δώσω εκεί κοντά στα 3. Το καλό που δεν σας ανέφερα είναι ότι κατάφερα και πούλησα τον Γιόχανσον. Έφυγε ο επιθετικός και θέλαμε να φύγει κιόλας. Αν δεν κάνω λάθος και θυμάμαι καλά, τον πήρε η Zenit, ψέματα, η Δυναμό Μόσχας, με 5 εκατομμύρια ευρώ. Τον ξεφορτωθήκαμε, τον θεωρώ μεγάλο παλτό, η αλήθεια είναι, και πάλι καλά έφυγε από την ομάδα. Ναι, οκ. Πάλι καλά έφυγε από την ομάδα και είμαστε σχεδόν έτοιμοι να πάμε να δούμε και το match με την Bayern. Η αλήθεια είναι το καθυστερήσαμε λίγο, δεν πειράζει. Είδατε και γενικά και τα νέα της ομάδας, μπόρεσα και εγώ να σας πω και 2-3 κουβέντες παραπάνω. Όπως και να έχει, έχουμε ρίξει όλο μας το βάρος στο match με την Bayern. Ένα παιχνίδι το οποίο πρέπει να κάνουμε μια καλή εμφάνιση, μια πιστική εμφάνιση. Ναι, εντάξει, έχουν και τα παράπονα τους, γιατί όταν χρησιμοποιείς σχεδόν τους ίδιους παίκτες συνέχεια, κάποιοι άλλοι κάνουν παράπονα. Εντάξει, θα τη βρούμε την άκρη και το καλοκαίρι, γιατί κάποιοι θα φύγουν, δεν θα μείνουν και όλοι. Εννοείται ότι δεν θα μείνουν και όλοι, αλλά χρειαζόμασταν βάθος στην ομάδα, χρειαζόμασταν εμπειρία, αλλά κάποιοι πιτσιρικάδες έδειξαν ότι μπορούν να σταθούν στο υψηλό επίπεδο. Οπότε βγάλαμε κάποια λεφτά όσον αφορά και τον Γιόχανσον που έφυγε. Εδώ βλέπετε ότι λήγουν και τα συμβόλαια αρκετών παιχτών, ειδικά πιτσιρικάδων. Δεν προτίθομαι να ανανεώσω κανενός το συμβόλαιο ως τώρα, και ειδικά από αυτά που λήγουν, ούτε του Πιζάρο, ούτε του Φρίτσι που είναι μεγάλοι, ούτε του Παύλοβιτς, ούτε του Σκαν Γιλτιρί, κανενός βασικά από αυτούς τους παίκτες που φεύγουν. Όσοι θέλω να μείνουν στην ομάδα έχουν μείνει. Σχεδόν έτοιμοι να πάμε στο παιχνίδι μας. Ναι, εντάξει, ο Μπουλαρούς τώρα μας έχει ψηλοζαλίσει, θα φύγει στο καλοκαίρι, θα βρούμε την ησυχία μας. Κάνε 2-3 εβδομάδες υπομονή, πόσο καιρός έχει μείνει ακόμα, κανένας μήνας. Στη χειρότερη έχει μείνει. Και στο μάτσο με την Bayern θα παίξουμε και αμυντικά. Δεν είναι να ρισκάρουμε με τη συγκεκριμένη ομάδα. Πρέπει να το πάμε προσεκτικά πολύ το παιχνίδι. Εντάξει, ανυπομονούμε να πάρουμε την ρεβάνς. Κρύβουμε και 1-2 εκπλήξεις. Έχουμε να παίξουμε και 15 μέρες, πόσο καιρό έχουμε να παίξουμε. Θέλουμε μακάρι να κερδίσουμε κιόλας, αλλά θέλουμε μεγάλη τύχη για να κερδίσουμε. Η ομάδα δεν είναι έτοιμη να πάρει τέτοια παιχνίδια. Πάρει την απώλεια 3,84 εκατομμυρίων ευρώ που καταγράφηκε, λέει, τον προηγούμενο μήνα. Ο σύλλογος είναι σε ασφαλή οικονομική κατάσταση. Μάλιστα, ωραία. Και είχαμε και πώληση παίχτη.
δύσκολα τα βλέπω τα πράγματα. Γι' αυτό και βάλαμε στόχο την Ευρώπη εξ αρχής να βγούμε για να έχουμε τα έσοδα και τους χορηγούς φυσικά. Η Leverkusen κέρδισε. Αυτή τη στιγμή μας έχει ξεφύγει στο συν 4, αλλά έχουμε ένα παιχνίδι λιγότερο. Ίσως παραμείνει το συν 4 της Leverkusen, γιατί και το match με την Bayern δεν είναι καθόλου εύκολο. Πάντως εντός έδρας μπορώ να πω, πέρα από το παιχνίδι με τη Wolfsburg, τα σημαντικά match δεν τα έχουμε χάσει, ούτε με Leverkusen ούτε με Dortmund. Μόνο τη Wolfsburg χάσαμε, ούτε με τη Schalke χάσαμε, την κερδίσαμε κιόλας και άνετα 4-0. Δεν ζητάω να κερδίσουμε τόσο άνετα και την Bayern, το μόνο που ζητάω είναι να κάνουμε μια καλή εμφάνιση και να καταφέρουμε να κερδίσουμε. Λοιπόν, τώρα μπαίνουμε στο match. Δεν κατεβαίνει ιδιαίτερα επιθετικά ούτε η Bayern και θα παίξουμε ως εξής. Λουκίμια, όχι. Θα βάλουμε τον Alves στα μετώπισθεν μαζί με τον Vestergaard εννοείται. Ο Λουκίμια θα έρθει σαν αναπληρωματικός. Τζεμπρισελασί δεξιά, Σαντιάγκο Γκαρσιά αριστερά. Ο Ουλίσης Γκαρσιά θα έρθει σαν αναπληρωματικός κι αυτός. Γιουνούζοβιτς, Κρος και ο Στουνάλι θα παίξει. Ο Στουνάλι παίζει καλύτερα σαν αμυντικός μέσος. Όχι. Σαν κεντρικός κόφτης υποστήριξη θα παίξει το παιδί. Ο Άγκεστάιν και αυτός αναπληρωματικός. Ο Άγιτσεκ το ίδιο. Ο Λέιβα το ίδιο. Και Άντωνι Ούτζα μπροστά φυσικά. Αριστερά ο Μπάρτελς. Και δεξιά ο Ζίβκοβιτς. Εσωτερικός επιθετικός και εξτρέμ, αν δεν κάνω λάθος, ο Μπάρτελς, όχι, παίζει και αυτός εσωτερικός επιθετικός, ναι, τέλεια. Γκρίλιτς μαζί και ακόμα μια αλλαγή τον Φρίτς. Και μπαίνουμε στο παιχνίδι. Βλέπετε δηλαδή ότι η ομάδα πάσχει από αναπληρωματικούς. Δεν έχουμε πάγκο, πάλι καλά δεν είχαμε πολλούς τραυματίες γενικά όλη τη χρονιά. Ένα καλό αποτέλεσμα, μαγκές, ένα καλό αποτέλεσμα. Σίγουρα να μην χάσουμε. Αν δεν χάσουμε είμαστε καλά. Επιθετικά, εκδίκηση κιόλας, μπάσκετ, είναι το θαύμα. Συμβαίνουν όμως και θαύματα. Λοιπόν, φτιάχνουμε και την ταχύτητά μας και είμαστε έτοιμοι. Ξεκίνησε το μάτς με τον Ρόμπεν αριστερά, να διασχίζει όλη την αριστερή μεριά, κόβεται και από τον Γκρος που γύρισε, Ζίβκοβιτς, και κάπως έτσι τελειώνει η πρώτη φάση που πήγε να δημιουργηθεί. Εμείς κοιτάξαμε να προσέξουμε τα νότα μας, γι' αυτό και έβαλα τον Λέβινο στον άλλη μπροστά από τους δύο αμυντικούς. Δεν πρέπει να αφήσουμε καθόλου την Bayern να κάνει το παιχνίδι της. Κάθε άλλο να προσέξουμε εμάς και μόνο εμάς, να κοιτάξουμε να το πάμε καλά. Έτσι μια επιθετική να βγούμε μπροστά. Και τώρα ευκαιρία. Ζίβκοβιτς, Μπάρτελς, Γιουζίνοβιτς, Κρος. Ο Ούτζα δεν μπορεί, γίνει ο Μπενάτια. Δικιά μας η μπάλα τη χάνουμε. Λεβαντόφσκι, η ευκαιρία. Μεγάλη ευκαιρία, το βγάζει ο τερματοφύλακας, διπλή απέκρουση. Φανταστικός. Καταφέρνει και βγάζει με διπλή προσπάθεια το σουτ του Λεβαντόφσκι. Πάλι ευκαιρία η Bayern, Ρόμπεν θα σουτάρει, πάλι κόρνερ. Και όλα αυτά έτσι από την δικιά μας φάση που είχαμε φάουλ και βγήκαν στην αντεπίθεση. Ευκαιρία εδώ η κεφαλιά. Το Μπατστούμπερ πάει έξω. Τελειώνει αυτή η φάση. Μια μίνι πολιορκία της Bayern στα δικά μας καρέ. Το 0-0 παραμένει. Δεν ήθελα αυτό όταν τους μίλησα επιθετικά, να βγει η Bayern μπροστά, αλλά μιλάμε για ποιότητα. Μία από τις καλύτερες ομάδες στην Ευρώπη και στον κόσμο φυσικά. Το 0-0 δεν λέω ότι θα μας αφήσει δυσαρεστημένους, αλλά να δούμε και μια καλή εμφάνιση. Εντός έδρας παίζουμε. Η Bayern σχεδόν έχει πάρει το πρωτάθλημα, οπότε βέβαια εμείς φάση πέρα από αυτή που είδατε προηγουμένως δεν έχουμε κάνει άλλη. Το ημίχρονο μου φαίνεται έτσι θα πάει, έτσι θα τελειώσει. Ίσως αλλάξω μόνο τη θέση του Ούτζα, τη βάλω λίγο έτσι πιο επιθετικό, και μάλλον θα βγάλω και το Φιν Μπάρτελς. Αυτή θα είναι η πρωτελέγη. Ο Μπάρτελς θα είναι η πρωτελέγη και θα μπει ο Γκεστάιν, ο πιτσιρικάς.
Εδώ όμως έχουμε corner. Η κεφαλιά το έβγαλε ο Νόιερ. Κεφαλιά του Βέστεγκαρντ. Για να δούμε. Πάλι corner. Γιουνούζοβιτς. Ευκαιρία, μόνο έτσι απειλούμε. Μπάρτελς. Ο Στουνάλι. Εντάξει, δεν έχουν και ένα τυχαίο τερματοφύλακα. Το πιάσε και αυτό ο Νόιερ. Πρέπει τη μισή ευκαιρία που κάνουμε να την κάνουμε γκολ. Αν δεν την κάνουμε γκολ, δεν έχουμε ελπίδες με αυτή την ομάδα. Πάλι επιθετικά ότι πρέπει να πάρετε εκδίκηση. Μπάσκετ που είναι λίγο πιο δυναμικά. Λοιπόν, αγαπητέ Ούτζα, θα παίξει σαν ολοκληρωμένος επιθετικός υποστήριξη, έτσι πως έχω και στα εκτός έδρας μάτς. Ο Έγκεστάιν θα μπει στη θέση του Μπάρτελς και θα παίξει προωθημένος οργανωτής υποστήριξη. Να μπαίνει, δηλαδή να συγκλίνει επί της ουσίας. Αυτό φαντάζομαι ότι κάνει η κίνηση αυτή. Και δεν μένει τόσο στα πλάγια, τουλάχιστον σε άλλα save το έχω δει ότι το κάνουν. Έγκεστάιν κάνει ακριβώς αυτό που λέγαμε. Ούτζα. Για τον Ζίβκοβιτς, θα βγει από τα δεξιά, ο Αλάμπα τον κόβει. Δεν μπορεί. Κάπως έτσι τελειώνει η φάση, η όποια φάση πήγε να δημιουργηθεί. Σκέφτομαι να πουλήσω και τον Μπάρτελς που βγήκε αλλαγή. Αν βρω κάτι καλύτερο. Σίγουρα όμως μπορεί να παίξει και σαν αναπληρωματικός πίσω από τον Σαράμπια του χρόνου. Λοιπόν, το 0-0 παραμένει. Έχουμε βγει και εμείς μπροστά. Μας έχει απειλήσει βέβαια και η Bayern. Έτσι, ακόμα λίγο να τους πιέσουμε να βγούμε μπροστά. Ο Ζίβκοβιτς δεν έχει κάνει τίποτα. Τώρα ευκαιρία από τα αριστερά με Γκαρσία. Βγάζει για τον Ούτζα, ο οποίος θα βγάλει Γκεστάιν. Και είναι πέναλτι. Πέναλτι από τον Τιάγκο. Να λοιπόν ευκαιρία στο 60 από ένα χαζό πέναλτι του Τιάγκο πάνω στον Γκεστάιν. Ευκαιρία λοιπόν να κάνουμε το 1-0. Για να δούμε. Φέλιξ Κρός. Και 1-0. 1-0. Το κάνει με τον γκολ. Φέλιξ Κρός με το 5ο του γκολ στη σεζόν από τη θέση του πέναλτι. Νικάει τον Νόιερ. Και κάπως έτσι γίνεται το 1-0. Παίρνουμε προβάδισμα σε αυτό το παιχνίδι. Και εννοείται ότι πρέπει να το κρατήσουμε. Είναι πολύ σημαντικό ότι έχουμε προηγηθεί εντός έδρας. Δεν παίζουμε με καμιά μικρή ομάδα. Παίζουμε με την Bayern Μονάχου. Πάρα πολύ δύσκολο παιχνίδι. Προηγούμαστε από ένα λάθος δικό τους. Τώρα, εμείς πάλι μπροστά. Γκάλβες, Γκαρσία, Οστουνάλι, Γιουνούζοβιτς. Ωραία για τον Βέστεγκαρντ. Γίνατε αγόρι μου. Γυρνάει Ζίβκοβιτς στο έβγαλε ο Νόιερ. Για αμυντικός καλά την έβγαλε εκεί. Κόρνερ. Κεφαλιά δεν την παίρνει. Πάλι έχουμε ευκαιρία κι άλλη. Πάλι κόρνερ. Μας το κόβει. Εντάξει, μας το κόβει τώρα το κόρνερ. Θα βγάλω τον Σαντιάγκο Γκαρσία και θα βάλω τον Ουλίσης Γκαρσία. Καθώς έχει κίτρινη και τον φοβάμαι για καμιά κόκκινη, η αλήθεια είναι. Το Ζίβκοβιτς δεν μπορώ να τον βγάλω. Δεν μου πάει το χέρι να τον βγάλω, η αλήθεια είναι. Καλά, για επιθετικό δεν το συζητάω. Δεν έχω πάρει καν τον Πιζάρο μαζί. Έχει ακόμα χρόνο το παιχνίδι, σίγουρα. Ο Ούτζα δεν παίζει τίποτα. Δεν έχει κάνει το παραμικρό. Ποιο να βγάλω, ποιο να βάλω τώρα. Μάλλον θα βγάλω τον Οστουνάλι. Θα βγάλουμε τον Οστουνάλι. Ο Τιάγκο εδώ βλέπω τραυματίζεται κιόλας. Αυτός που μας έκανε και σε αυτόν που οφείλεται και το πενάλτι. Λοιπόν, έχουμε και λέμε. Να μπούμε στις τακτικές. Είμαστε στο 80. Το θέλουμε το match πάρα πολύ. Είμαστε τώρα να δω ποιον θα πρωτοβάλω. Να δούμε ποιον θα βάλουμε. Και ο Γκρίλιτς μπορεί να μπει. Νομίζω θα βάλουμε τον Άγιτσεκ. Ναι, καλύτερα να βάλουμε τον Άγιτσεκ μέσα. Λοιπόν, κοιτάξτε τι θα γίνει. Ο Γιουνούζοβιτς θα μπει στη θέση του Οστουνάλι. Ο Γιουνούζοβιτς θα μπει και αμυντικός μέσος άμυνα. Ο Οστουνάλι θα βγει, θα μπει στην θέση του Άγιτσεκ και θα αλλάξουμε με τον Κρός. Κρός θα γίνει κεντρικός μέσος άμυνα. Και πάμε να παίξουμε τα τελευταία 10 λεπτά του παιχνιδιού. Ολοκληρώσαμε και τις αλλαγές μας. Μεγάλο αποτέλεσμα θα είναι αυτό αν καταφέρουμε να το πάρουμε. Λίγο ακόμα χρειαζόμαστε για να φτάσουμε σε ένα σπουδαίο αποτέλεσμα, σε μια σπουδαία νίκη. Το 1-0 παραμένει. Η αλήθεια είναι έγινε αυτό που σας έλεγα, ότι θα έπρεπε η ομάδα στην παραμικρή ευκαιρία που κάνει να σκοράρει. Μας έκατσε το πενάλτι γιατί ήμασταν και τυχεροί και καταφέραμε και προηγούμαστε. Πάλι από κόρνερ, απειλούμε μόνο από κόρνερ. Εγώ αυτό βλέπω, ή από κόρνερ ή από φάουλ. Κρατάμε την μπάλα τώρα. Κρός, Έγκεστάιν, δεν περνάει. Πάλι δικιά μας. Ντούγκλας Κώστα φεύγει τώρα και μπαίνει μες στην περιοχή, θα σουτάρει. Κακή επιλογή. Καλή για εμάς. Βγαίνουν εύκολα όμως αντεπιθέσεις.
Και αυτό έχει να κάνει και με τη συνοχή της ομάδας. Στις τακτικές δεν ξέρω, αλλά βγαίνει πολύ εύκολα σαν αντιπίθεση η Bayern και η εκάστοτε Bayern, γιατί δεν μπορούμε να έχουμε εμείς την μπάλα μπροστά και να μας βγαίνουν τόσο εύκολα στις επιθέσεις τους, ενώ είμαστε εμείς μπροστά και έχουμε foul corner. Εγκαιστάνει τώρα. Κρατήστε τη μάγκες λίγο. Μπενάτε την έκλεψε και τελειώνει το match. Τελειώνει 1-0, τεράστια νίκη. Τεράστια νίκη, αυτό θα πω και στην ομάδα μου, ότι μας είχαν ξεγράψει ότι θα χάναμε. Τεράστια νίκη, κερδίζουμε. Για ισοπαλία ήταν το παιχνίδι. Και αμφισβητούμενο πέναλτι κιόλας. Σας το είπα ότι ήταν χαζό πέναλτι. Πόσο μάλλον αν είναι και αμφισβητούμενο. Ξανά στην τρίτη θέση, που λογικά αν κερδίσει η Wolfsburg θα πέσουμε. Κυνηγάμε όμως, συνεχίζουμε και κυνηγάμε την Leverkusen. Μεγάλο αποτέλεσμα, σπουδαίο αποτέλεσμα. Μπράβο ομάδα. Τώρα θα τα πούμε λογικά στο τελευταίο μάτς της σεζόν, που ίσως να κρίνονται και τα πάντα, με την Dortmund. Στη ματσάρα λοιπόν θα τα ξαναπούμε. Θα ήθελα να ζητήσω μια συγγνώμη που η εισαγωγή άργησε, δηλαδή αργήσαμε να μπούμε στο παιχνίδι για να το δούμε. Αυτά. Είδαμε την πορεία της ομάδας, είδαμε και την βαθμολογία. Πάμε καλά, μακάρι να συνεχίσουμε έτσι και να κερδίσουμε και την Dortmund και να βγούμε ή τρίτη ή τέταρτη τουλάχιστον. Βρισκόμαστε σε πάρα πολύ καλή θέση. Η ομάδα είναι σε καλό mood αυτή τη στιγμή και θα το συνεχίσω το save. Δεν το σταματάω. Το σταματήσω στο μάτσο όμως με την Dortmund για να το δούμε μαζί. Ευχαριστώ και πάλι που με παρακολουθήσατε. Άλλη μια φορά συγγνώμη που άργησα η εισαγωγή να μπούμε κατευθείαν στο παιχνίδι. Αυτά παιδιά, να είστε καλά και ό,τι χρειαστείτε τα λέμε και σελίδα. Τα λέμε.